Η Honda έχει ανακοινώσει το νέο CRF 250L και το νέο CRF 250 Rally για το 2021. Αλλά δεν έμεινε μόνο σε αυτό, καθώς τα συγκεκριμένα μηχανάκια θα τα παράγει με έναν ακόμη κινητήρα 300 κυβικών εκατοστών και θα τα διαθέτει ως νέα μοντέλα με όνομα CRF 300L και CRF 300 Rally. Το πόσο αλλάζουν τα τεχνικά χαρακτηριστικά στα αναβαθμισμένα 250 και πόσο διαφορετικά θα είναι τα νέα CRF των 300 κυβικών εκατοστών θα σας τα δείξω με αυτούς τους συγκριτικούς πίνακες. Μείνετε μαζί μου. Για όσους δεν γνωρίζουν, τα μοντέλα CRF 250L και CRF 250 Rally είναι τα Dual Sport μηχανάκια της Honda, τα οποία παράγονται εδώ και αρκετά χρόνια και είναι εξαιρετικά δημοφιλή. Για το 2021, η Honda αποφάσισε αφενός να αναβαθμίσει τα υφιστάμενα CRF 250L και CRF 250 Rally, αφετέρου να ικανοποιήσει τις απαιτήσεις του φανατικού κοινού τους και να τοποθετήσει λίγο μεγαλύτερο και κατά συνέπεια δυνατότερο κινητήρα, δημιουργώντας έτσι ένα επιπλέον μοντέλο προς αγορά. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά αναλυτικά. Αυτός ο πίνακας αποτυπώνει συγκριτικά όλα τα βασικά τεχνικά χαρακτηριστικά των μοντέλων της σειράς L και ο επόμενος τα τεχνικά χαρακτηριστικά των Rally. Να διευκρινίσω σε αυτό το σημείο ότι οι εκδόσεις των 250 κυβικών εκατοστών τόσο στη σειρά L όσο και στη σειρά Rally εμπλουτίζονται για το 2021 με την έκδοση S, η οποία δεν διαφέρει σε τίποτα άλλο παρά μόνο στις αναρτήσεις της, οι οποίες είναι ψηλωμένες, αυξάνοντας έτσι την απόσταση από το έδαφος και το ύψος της σέλας. Ας ξεκινήσουμε από τον πρώτο πίνακα που αφορά στη σειρά L. Στην αριστερή στήλη αναγράφονται τα τεχνικά χαρακτηριστικά και στις επόμενες στήλες δεξιότερα φαίνεται πώς αυτά μεταβάλλονται αναχρονιά και έκδοση. Εντός του μπλε φόντου περικλείονται τα χαρακτηριστικά που παραμένουν αμετάβλητα, ενώ με κόκκινα γράμματα αναγράφονται αυτά που αλλάζουν. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα-ένα τα τεχνικά χαρακτηριστικά, ξεκινώντας από τον κινητήρα. Τύπος κινητήρα. Το 250 του 2020 είχε υγρόψυκτο μονοκύλινδρο τετράχρονο κινητήρα, ο οποίος παραμένει ως έχει και για το 250 του 2021 και για το 300. Κυβισμός. 249 κυβικά εκατοστά για τα 250, 286 για το 300. Διάμετρος και διαδρομή πιστονιού. 76-55 για τα 250, παραμένει αμετάβλητο. 76-63 μακραίνει η διαδρομή στο 300. Τροφοδοσία. Ψεκασμός για όλα τα μοντέλα. Σχέση συμπίεσης 10,7/1 για όλα τα μοντέλα. Τώρα, ισχύς. Ήταν 24 άλογα στο 250 του 2020 στις 8.500 τροφές. Τώρα, στα 250 του 2021 τα 24 άλογα πιάνονται στις 9.000 τροφές, ενώ στο 300 έχουμε 27 άλογα στις 8.500 τροφές. Αυξημένη δηλαδή υποδύναμη κατά 3 άλογα. Η ροπή στο 250 του 2020 ήταν 23 νιουτόμετρα και πιάνονταν στις 6.750 στροφές. Τώρα βλέπουμε ότι παραμένει 23 νιουτόμετρα, αλλά στις 6.500 στροφές, ενώ για το 300 η ροπή αυξάνεται σε 26,6 στις 6.500 στροφές. Παρακάτω, συμπλέκτης. Στο 250 του 2020 ήταν υγρός πολύδυσκος. Στα νέα μοντέλα του 2021 γίνεται υγρός πολύδυσκος ολίσθησης υποβοήθησης. Η μετάδοση είναι με αλυσίδα σε όλα τα μοντέλα και έχουμε 6 ταχύτητες σε όλα τα μοντέλα. Παρακάτω, πλαίσιο. Νέο επανασχεδιασμένο πλαίσιο για όλα τα μοντέλα του 2021 και τώρα όσον αφορά τις διαστάσεις, την απόσταση από το έδαφος και το ύψος της σέλας, εξαιρετικό ενδιαφέρον παρουσιάζει το 250 έκδοση S με το 300, τα οποία έχουν ακριβώς τις ίδιες διαστάσεις, έτσι βλέπετε, ενώ διαφοροποιείται το απλό μοντέλο των 250 κυβικών εκατοστών, το οποίο είναι χαμηλότερο. Άρα λοιπόν, η απόσταση από το έδαφος, ενώ ήταν 255 χιλιοστά, γίνεται 245 χιλιοστά και 285 στο απλό και S μοντέλο και ομοίως 285 στο 300. Αντίστοιχα τώρα, το ύψος της σέλας από 875 χιλιοστά γίνεται 830 και 880 στα 250 και παραμένει 880 στο 300. Βλέπουμε λοιπόν ότι ουσιαστικά το 300 και το 250S είναι τα ίδια ακριβώς μηχανάκια όσον αφορά τις διαστάσεις τους. Αυτά τα χαρακτηριστικά έχουν
Ιδιαίτερη σημασία για έναν αναβάτη ο οποίος έχει μέτριο ύψος και τον απασχολεί το πώς πατάνε τα πόδια του στο έδαφος. Από εκεί και πέρα λοιπόν η χωρητικότητα του ρεζερβουάρ παραμένει ίδια, 7,8 λίτρα, και το βάρος με υγρά από 146 κιλά που ήταν στο 250 του 2020 πέφτει σε 142 κιλά για όλα τα μοντέλα του 2021, μειώνεται δηλαδή κατά 4 κιλά. Παρακάτω τώρα οι διαστάσεις των τροχών παραμένουν ως είχαν, δηλαδή 21 ίντσες για τον μπροστινό τροχό, 18 ίντσες για τον πίσω, ενώ οι αναρτήσεις παραμένουν ως είχαν, απλά βελτιώνονται. Στον επόμενο πίνακα παρατηρούμε ότι τα τεχνικά χαρακτηριστικά του Rally είναι ακριβώς τα ίδια όσον αφορά τον κινητήρα, τον τρόπο μετάδοσης και τις διαστάσεις τροχών, άρα μεταβάλλονται με τον ίδιο ακριβώς τρόπο όπως μεταβάλλονται τα χαρακτηριστικά του L, ενώ ενδιαφέρον παρουσιάζουν οι διαστάσεις, η απόσταση από το έδαφος και το ύψος της σέλας. Ομοίως δηλαδή και το 300 Rally υιοθετεί πλήρως τις διαστάσεις του ψηλού μοντέλου S των 250 κυβικών εκατοστών. Οπότε η απόσταση από το έδαφος από 270 χιλιοστά γίνεται 220 χιλιοστά στο χαμηλό, 275 χιλιοστά στο ψηλό 250, 275 χιλιοστά στο 300. Το ύψος της σέλας από 895 χιλιοστά γίνεται 830 χιλιοστά στο χαμηλό 250, 885 χιλιοστά στο ψηλό 250 και 885 χιλιοστά στο 300. Η χωρητικότητα του ρεζερβουάρ από 10,1 λίτρα αυξάνεται σε 12,8 λίτρα και για τα τρία μοντέλα του 2021. Και τέλος, το βάρος με υγρά από 157 κιλά πέφτει στα 153 κιλά και για τα τρία μοντέλα, δηλαδή μειώνεται κατά 4 κιλά. Επιπλέον των νέων τεχνικών χαρακτηριστικών που είδαμε στους πίνακες, τα CRFs του 2021, τόσο αυτά με τον κινητήρα των 250 κυβικών εκατοστών, όσο και αυτά με τον κινητήρα των 300 κυβικών εκατοστών, έχουν υποστεί σημαντικές αναβαθμίσεις σε πολλά σημεία. Οι κοινές αναβαθμίσεις για όλα τα μοντέλα, CRF250L, CRF300L, CRF250 Rally και CRF300 Rally, είναι οι εξής. Ανασχεδιασμένο πλαίσιο, ελαφρύτερο, με ιδανικότερα χαρακτηριστικά ελαστικότητας. Βελτιωμένα μέρη στην μπροστινή και την πίσω ανάρτηση. Τα μπροστινά και πίσω φρένα εφοδιάστηκαν με δισκόπλακες τύπου Μαργαρίτα. Νέος συμπλέκτης ολίσθησης υποβοήθησης. Επανασχεδιασμένη εισαγωγή αέρα και καινούρια εξάτμιση. Νέος χρονισμός βαλβίδων για βελτίωση ισχύως και ροπής στις χαμηλές και μεσαίες στροφές. Νέος πίνακας οργάνων με ένδειξη σχέσης στο κυβότιο. Κατά τη γνώμη μου, πολύ σημαντικό. Ανασχεδιασμένη θήκη εργαλείων. Νέο κομψότερο πίσω φωτιστικό. Νέα αναδιπλούμενα μαρσπιέ. Ειδικότερα τώρα, τόσο τα 250 όσο και τα 300 της σειράς L φέρουν νέο εμπρός φωτιστικό με επιθετική σχεδίαση και επανασχεδιασμένη τάπα ρεζερβουάρ. Ενώ τα αντίστοιχα Rally θα έχουν φαρδύτερη αντικραδασμική σέλα, ελαστικά παρεμβίσματα στα νέα αναδιπλούμενα μαρσπιέ, μεγαλύτερο ανεμοθώρακα και νέα μπάρα στερέωσης αξεσουάρ ίδιας διαμέτρου με το τιμόνι, 22 χιλιοστά δηλαδή. Βλέπουμε λοιπόν ότι η Honda έχει μία επιλογή για όλους εμάς που στο πίσω μέρος του μυαλού μας ονειρευόμαστε κρυφά να αποκτήσουμε κάποια στιγμή μία dual sport μηχανή για χωμάτινες και ασφάλτινες διαδρομές σε ορεινούς δασικούς και επαρχιακούς δρόμους. Το μόνο που μένει πλέον είναι να περιμένουμε για να δούμε αυτά τα νέα μοντέλα από κοντά στις εκθέσεις των αντιπροσώπων. Αυτά από εμένα. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe και πατήστε το καμπανάκι για να ειδοποιηθείτε για το επόμενο. Γεια σας!